Σήμερα θα κάνουμε guacamole και τσιτσερόνε. Πρώτα θα κόψουμε τη σαλάτα μας. Το guacamole έχουμε ξανακάνει βίντεο. Χρειάζεται αβοκάντο, ξερό κρεμμύδι, ένα λεμόνι, μια ντομάτα, δύο μικρές εδώ πέρα. Και όποιος θέλει βάζει και καθαρό. Εμείς σε αυτή την περίπτωση δεν βάλουμε γιατί έχει πολύ ζέστη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα θα βάλουμε να βράσουμε πρώτα τις παρσετούλες μας. Έχουμε βγάλει το κόκαλο. Και εδώ είμαστε. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από το αβοκάντο. Πάστε βγαίνει. Yeah! Ξεφοβίζουμε. Μπορείς να κάνεις και έτσι. Life hack, life hack και life hack. Άτρο. Βράσαμε τις παρτσέτες μας 15 λεπτά και τώρα θα τις τηγανίσουμε. Θα τις τηγανίσουμε 2 φορές. Αφού τις τηγανίσαμε, το πρώτο τηγάνι τις βγάζουμε έξω να ξεκουραστούν λίγο και μετά ξανά μέσα. Ξανά τηγάνι. Ωραία. Ξαναβάζουμε μέσα, ξεκουράστηκα. Ξανά τηγάνι. Και άλλα 5 λεπτά. Έτοιμα. Θα αφήνουμε λίγο σπετσετούλα και μετά πάμε και δοκιμάζουμε. Είναι μια μεξικάνικη συνταγή. Όλο το TikTok τέτοια τρώει. Σαν κούτσουρο έγινε. Guacamole τσιτσερόνε. Για να δούμε. Εδώ. Και αντί. Για μας. Guacamole τσιτσερόνε. Μεξικάνικη συνταγή. Αρώ, θέλεις λίγο.